Οξφόρδης και είναι κοντά μας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την σύνδεση, κυρία Ασαέλ. Καλημέρα, κυρία Μποστούκου. Πριν αρχίσουμε να κατανοούμε τι είναι το LeapNet, βλέπουμε εμείς εδώ ένα βίντεο στο οποίο πάρα πολλοί άνθρωποι μιλούν. Δίπλα βλέπουμε μία μικρή εικόνα, μπράβο, να το δώσουμε φούλη για να το καταλάβουμε, όπως η κοπέλα εδώ μιλάει, μία μικρή εικόνα εστιάζει στα χείλη της, εστιάζει στο στόμα της. Εδώ λοιπόν έρχεται μία καινοτόμως, ξαναλέω, εφαρμογή την οποία εσείς έχετε δημιουργήσει, η οποία κάνει αυτό που στο εξωτερικό ονομάζουν lip reading, αυτό που κάνουν οι lip readers, που είναι επάγγελμα. Ακριβώς. Και θα έλεγα ότι το LeapNet αποτελεί μια από τις μεγαλύτερες πρωτοπορίες στην αναγνώριση φωνής. Και ο λόγος είναι εξής. Ότι τα προγράμματα αναγνώρισης φωνής έχουν πολύ υψηλή ακρίβεια. Παρ' όλα αυτά, το βλέπουμε και όταν μιλάμε στο κινητό μας, ότι όταν υπάρχουν περισσότεροι ομιλητές, η θόρυβος και η απόδοσή τους πέφτει δραματικά. Σωστά. Το LeapNet αποτελεί ένα μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης βασισμένο σε νευρονικά δίκτυα, που δέχεται ως είσοδο το βίντεο, όπως βλέπετε και εσείς, εστιασμένο στο στόμα κάποιου ομιλητή, και μας επιστρέφει τους χαρακτήρες από την πρόταση που υπόθηκε. Και θα έλεγα ότι είναι το πρώτο μοντέλο που για πρώτη φορά προβλέπει ολόκληρες προτάσεις αντί με μονομένες λέξεις. Και είναι κάτι που χρήζει ιδιαίτερη σημασία για οποιαδήποτε πρακτική εφαρμογή. Και οι πρακτικές εφαρμογές είναι πολλές. Εσείς όταν ξεκινήσατε να φτιάχνετε το LeapNet, να δουλεύετε πάνω στο LeapNet, ποιο ήταν το αρχικό σας κίνητρο και ποιος ήταν και ο σκοπός σας? Το κίνητρό μας ήταν ξεκάθαρη υποβοήθηση ατόμων με προβλήματα ακοής. Και έρευνες έχουν δείξει ότι η ακρίβεια αναγνώρισης λέξεων από άτομα με προβλήματα ακοής είναι περίπου 20%. Και αυτό αποτέλεσε κινητήριο παράγοντα για καθ' όλη τη διάρκεια του συγκεκριμένου project. Και παράλληλα βρίσκουμε πολύ ενδιαφέρον ότι μπορούμε να βελτιώσουμε όλα τα συστήματα αναγνώρισης φωνής σε θορυβόδιο περιβάλλοντα. Και επίσης μπορούμε να κάνουμε αθόρυβη υπαγόρευση. Με λίγα λόγια, το Siri στο iPhone σας δεν θα θέλει ποτέ να ακούσει τη φωνή σας. Και όταν θέλετε να διατηρήσετε την ιδιωτικότητα των δεδομένων σας. Ένας λόγος παραπάνω. Το στόχος μας είναι να βοηθήσουμε αυτές τις ομάδες πληθυσμού και να εξερευνήσουμε προεκτάσεις συστήματα αναγνώρισης φωνής. Έχει επεκταθεί το LeapNet, θέλω να πω, έχει τεθεί σε εφαρμογή? Μπορώ να πω ότι αυτές τις εβδομάδες έχουμε μιλήσει με πολλές εταιρείες που ενδιαφέρονται να το ενσωματώσουν στις συσκευές τους. Να ευχηθούμε καλοτάξιδο να είναι σίγουρα καινοτόμο. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σύνδεση. Είναι πραγματικά καινοτόμο. Απευθύνεται στους συνανθρώπους μας και όχι μόνο, οι οποίοι είναι μέλη και είμαστε όλοι μαζί μέλη μιας ίδιας κοινωνίας ενιαίας. Είναι εξαιρετικά σημαντικό λοιπόν να βλέπουμε καινοτόμες ιδέες να επενδύονται πάνω σε όλα τα θέματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Ασαέλ. Να είστε καλά, να έχετε πολύ καλή μέρα. Καλή σας ημέρα. Ορίστε, αυτά είναι τα αισιόδοξα νέα και ένας πολύ αισιόδοξος άνθρωπος ο κύριος Ασαέλ. Αυτό λοιπόν είναι το LeapNet και έχει έρθει πραγματικά για να δώσει πολλά και στην επιστήμη αλλά και σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Τώρα, πάμε να δούμε ένα πολύ ωραίο ρεπορτάζ. Μας το έχει ετοιμάσει η Γεωργία Γαρα.